Περάστε λοιπόν, φίλοι μου, καθίστε, καλώς ορίσατε, μου φέρνετε χαρά. Μπήκατε στο κελί μου, ξέρω, από το παράθυρο την ώρα που κοιμόμουν. Δε ρίξατε μήτε το μπουκαλάκι μου με το λιανό λαιμό, μήτε το κόκκινο κουτάκι με τα φάρμακα. Τα πρόσωπά σας στις αντιφυγές των άστρων. Είσαστε εδώ, χέρι με χέρι, στο προσκέφαλό μου. Τι αστείο που είμαι, σας νόμιζα για πεθαμένος. Κι έτσι που δεν πιστεύω σε θεούς και σε άλλους κόσμους, λυπόμουνα στα αλήθεια που δεν τα είχα καταφέρει να σας προσφέρω ούτε μια πρέζα τόση δά ταμπάκου. Τι αστείο που είμαι, σας νόμιζα για πεθαμένος. Ήρθατε στο κελί μου από το παράθυρο. Περάστε λοιπόν, φίλοι μου, καθίστε. Καλώς ορίσατε, μου φέρνετε χαρά. Ακίμ, βρε γε του Οσμάν, τι με τυράς έτσι παράξενα. Ακίμ, βρε γε του Οσμάν, τι αστείο που είναι. Δεν είχες το λοιπόν πεθάνει, αδέλφη μου. Στην Ισταμπούλ, στο πόρτο εκεί, φορτώνοντας κάρβουνο σε ένα ξένο φορτηγό. Έπεσες με τον κάδο σούμπιτος μέσα στα μπάρι. Το βίτζι σε έβγαλε από εκεί. Και προτού πας για τα καλά να ξαποστάσεις, το αίμα σου κατακόκκινο τη μαύρη σου είχε πλύνει κεφαλή. Ποιος ξέρει πόσο θα έχεις υποφέρει. Μη στέκεστε όρθιοι, καθίστε. Σας νόμιζα για πεθαμένους. Μπήκατε στο κελί μου από το παράθυρο. Τα πρόσωπά σας στις αντιφεγγές των άστρων. Καλώς ορίσατε, μου φέρνετε χαρά. Γιακούπ, από το χωριό το Καγιαλάρ. Γεια σου καλέ μου γέρο. Δεν έχεις το λοιπόν μήτε εσύ πεθάνει. Δεν ήσουν παγεμένος στο άδεντο το κημητήρι, αφήνοντας παντέρμα τα παιδιά σου μες στις θέρμες και την πείνα. Έκανε ζέστη τρομερή κοινή τη μέρα. Έτο λοιπόν δεν είσαι πεθαμένος. Και λόγω σου συγγραφέα Αχμέτ Τζεμίλ. Με τα ίδια μου τα μάτια το έχω δει να κατεβαίνει το κυβούρι σου στη γη. Κι ακόμα λέω να το καλοθυμάμαι που το κυβούρι σου ήταν λιγάκι πιο κοντό από τον πόη σου. Άσε το κάτω, Αχμέτ Τζεμίλ. Βλέπω που δεν την έκοψες κοινή σου την παλιά συνήθεια. Άστο, ένα μπουκαλάκι φάρμακο είναι, όχι ρακί. Αλήθεια, πόσο το πίνες για να μπορέσεις να μαζέψεις 5 γρόσια την ημέρα και να μπορέσεις να ξεχάσεις τον ντουνιά μες την ερμιά σου. Σας νόμιζα για πεθαμένους, φίλοι. Κι είσαστε εδώ χέρι με χέρι στο προσκέφαλό μου. Καθίστε φίλοι μου, καθίστε, καλωσορίσατε, μου φέρνετε χαρά. Ο θάνατος, λέει ένας Πέρσης ποιητής, δίκαιος είναι. Μόμια μεγαλοπρέπεια χτυπάει και το φτωχόνε και το σάχι. Ακίμ, γιατί μαθές παραξενεύεσαι. Δεν άκουσες ποτέ σου τάχα για κανένα σάχι να πέθανε στο αμπάρι κάποιου πλοίου με έναν γκάδο. Ο θάνατος, λέει ένας Πέρσης ποιητής, δίκαιος είναι. Γιακούπ, τι ωραίος που είσαι όταν γελάς, καλέ μου γέρο. Ποτέ δεν σ' είδα να γελάς τόσο πολύ όσο ζούσες. Μα στάσου το λοιπόν να σου τελειώσω. Ο θάνατος, λέει ένας Πέρσης ποιητής, δίκαιος είναι. Άσε το κάτω το μπουκάλι, Αχμέτ Τζεμίλ. Άδικα μου νευριάζεις. Ξέρω δά τι θα μου πεις. Για να είναι δίκαιος ο θάνατος, θα έπρεπε δίκαιη να είναι και η ζωή. Ο Πέρσης ποιητής. Μα γιατί, φίλοι μου, γιατί μ' αφήνετε έτσι κατά μόναχο. Πού πάτε?